αρχής της πρώτης ερετής περιφέρειας είχα δεσμευτεί δημόσια να επανεκκινήσω το έργο της κατασκευής της μήνης περιμετρικής. Ένα έργο μείζωνος σημασία για την Πάτρα και τους Πατρινούς, καθώς συμβάλλει στην αντιμετώπιση του μεγάλου προβλήματος που έχει η πόλη του κυκλοφοριακού. Και παράλληλα, να προχωρήσω σε ελέγχους για να διαπιστώσουμε προβλήματα, αυλεψίες, αστοχίες και ενδεχόμενη ζημιά του δημοσίου από την πρώτερη πορεία κατασκευής του έργου. Κάναμε τεχνικούς ελέγχους, υποβλήθηκε η σχετική έκθεση, από την οποία προκύπτουν ευρήματα που απαιτούν περαιτέρω διερεύνηση. Από τα ευρήματά μας προκύπτει ζημία ύψους 2 εκατομμυρίων ευρώ. Έχει εγκριθεί η έκθεση επιτόπιας επαλήθευσης από εμένα και η οριστική απόφαση έγκρισης της έκθεσης των οριστικών αποτελεσμάτων θα αποσταλεί στην αρχή της πιστοποίησης των αρμόδιο φορέα στη διαχείριση των έργων ΕΣΠΑ. Παράλληλα, η υπόθεση